Θυμάμαι καθαρά τη μέρα που η μητριά μου Λίντα γέννησε τη μικρότερη αδελφή μου, την Μπεθ, όταν ήμουν 5 ετών, στην αίθουσα αναμονής του νοσοκομείου. Ο πατέρας μου Τζόρτζ μου κρατούσε το χέρι και μου έλεγε: «Είναι ένα νέο μέλος της οικογένειάς μας», αλλά για κάποιο λόγο ένιωσα μια ανατριχύλα βαθιά στο στήθος μου. Αυτό το ανήσυχο συναίσθημα αποδείχτηκε δικαιολογημένο. Μόλις η Μπεθ άρχισε να περπατάει, έγινε το κέντρο του σπιτιού. Η Λίντα έλεγε ότι η Μπεθ είναι σαν άγγελος και φωτογράφιζε κάθε της κίνηση. Εν τω μεταξύ, κάθε φορά που κάποιος έλεγε «Η Γκρέις μοιάζει πολύ με τη μητέρα της», έβλεπα την έκφραση της Λίντα να σκοτεινιάζει. Ακόμα και από παιδί, καταλάβαινα ότι βλέποντας την εικόνα της μακαρίτισσας μητέρας μου σε μένα, η Λίντα ένιωθε άβολα. Η διαφορά ήταν εμφανής ακόμη και στις σχολικές εκδηλώσεις. Δεν ερχόταν στη σχολική μου παράσταση, λέγοντας ότι ήταν πολύ απασχολημένη. Αλλά καθόταν στην πρώτη σειρά και χειροκροτούσε στην παράσταση της Μπεθ, ακόμα και όταν έπαιρνα άριστους βαθμούς, εκείνη έλεγε απλώς «Φυσικά και πήρες» και το προσπερνούσε, ενώ η Μπεθ επερώταν με μια καλή δουλειά για μέτριους βαθμούς. Οι προϋπολογισμοί για τα δώρα γενεθλίων ήταν επίσης σαφώς διαφορετικοί. Εγώ έπαιρνα πρακτική γραφική ύλη, ενώ η Μπεθ έπαιρνε όμορφα φορέματα και κούκλες. «Γιατί μου φέρονται διαφορετικά από την Μπεθ?» ρώτησα τον πατέρα μου. Εκείνος κοίταξε προβληματισμένος και είπε: «Η Λίντα κάνει όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορεί. Μπορείς να προσπαθήσεις να είσαι λίγο υπομονετική?» Αυτή ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα. Σε αυτό το σπίτι, ήμουν απλώς μια φιλοξενούμενη και η Μπεθ ήταν η πραγματική κόρη. Ο πατέρας μου, ο Τζόρτζ, ήταν ένας εντελώς διαφορετικός άνθρωπος όταν η μητέρα μου ήταν ζωντανή. Μέχρι να πεθάνει όταν ήμουν 3 ετών, ήταν ένας στοργικός πατέρας. Θυμάμαι τις τρυφερές στιγμές που κοίταζε τη φωτογραφία της μητέρας μου και έλεγε «Μοιάζεις πολύ με τη μαμά». Και μετά με αγκάλιαζε και μου διάβαζε βιβλία με εικόνες. Αλλά αφού ξαναπαντρεύτηκε τη Λίντα, άλλαξε. Όταν η Λίντα άρχισε να μου φέρεται ψυχρά, ο πατέρας μου άρχισε σταδιακά να κρατάει και αυτός αποστάσεις, άρχισε να λέει πράγματα όπως «Σε παρακαλώ να είσαι διακριτικός με τη Λίντα και θέλω να κάνεις υπομονή για χάρη της νέας οικογένειας», και σταμάτησε να με ακούει εντελώς. Η μόνη πηγή παρηγοριάς για μένα ήταν οι παππούδες μου. Ο παππούς μου από τον πατέρα μου, ο Ρόμπερτ, και η γιαγιά μου, η Νάνση, ερχόντουσαν πάντα να με πάρουν τα Σαββατοκύριακα. Ήταν εκείνοι που απογοητεύονταν περισσότερο από το πώς είχε αλλάξει ο πατέρας μου. Ο Ρόμπερτ είχε τρομοκρατηθεί από τη μεταμόρφωση του γιού του. Ο Γιώργος δεν ήταν έτσι πριν. «Αυτή η γυναίκα του τον έχει τυλίξει γύρω από το δάχτυλό της», έλεγε στη γιαγιά μου. Βλέποντας πόσο αποκλεισμένος ήμουν, οι παππούδες μου με περιέλουσαν με ακόμη περισσότερη αγάπη. «Ο πατέρας σου είναι αξιολύπητος, γι' αυτό θα σε προστατεύσουμε», είπε ο παππούς μου. Η γιαγιά μου μιλούσε επίσης με θλίψη, λέγοντας «Αν ζούσε η μητέρα σου, δεν θα επέτρεπε ποτέ στον Γιώργο να γίνει έτσι». Τα Σαββατοκύριακα που περνούσα στο σπίτι των παππούδων μου ήταν οι μόνες φορές που μπορούσα να νιώσω τη ζεστασιά μιας πραγματικής οικογένειας. Εκεί, η βαθιά τους αγάπη γέμιζε το κενό που άφηνε η χαμένη στοργή του πατέρα μου. Η γιαγιά μου έδειχνε φωτογραφίες της μητέρας μου και μου έλεγε «Πραγματικά της μοιάζεις. Όμορφη και έξυπνη, και είμαι σίγουρη ότι θα ήταν πολύ περήφανη για σένα». Ο παππούς μου με δίδασκε μαθηματικά, έπαιζε σκάκι μαζί μου και με ενθάρρυνε λέγοντάς μου «Είσαι έξυπνο παιδί». Ανυπομονώ να δω τι θα γίνεις. Η Λίντα δεν εκτιμούσε τη στοργή που μου έδιναν οι παππούδες μου. Αυτοί οι δύο κακομαθαίνουν την Γκρέις πάρα πολύ. Μακάρι να συμπεριφέρονταν και στην Μπεθ με τον ίδιο τρόπο, παραπονιόταν. Αλλά οι παππούδες μου έμειναν σταθεροί. Η Γκρέις είναι η πολύτιμη εγγονή μας. Έχουμε κάθε δικαίωμα να της δίνουμε την αγάπη μας. Δήλωσε η γιαγιά μου. Μόλις μπήκα στο Λύκειο, η διαφορά έγινε ακόμη πιο εμφανής. Όταν είπα ότι ήθελα να πάω στο κολέγιο, η Λίντα έκανε μια ξινή γκριμάτσα και είπε «Αυτό θα είναι ακριβό, ξέρεις». Τελικά, οι παππούδες μου πλήρωσαν όλα τα δίδακτρά μου. «Η εκπαίδευση είναι η καλύτερη επένδυση», είπε ο παππούς μου. «Η μητέρα σου θα έλεγε το ίδιο πράγμα». Μετά την αποφοίτησή μου από το κολέγιο, έγινε επιτυχημένος οικονομικός σύμβουλος. Ακόμη και όταν έγινα 32 ετών και άρχισα να κερδίζω έναν εξαψήφιο μισθό, η στάση της Λίντα δεν άλλαξε. Αν μη τι άλλο, έγινε πιο επικριτική. «Είναι παράξενο που δεν είσαι παντρεμένη παρά το υψηλό σου εισόδημα. Η ευτυχία μιας γυναίκας έγκυται στη δημιουργία οικογένειας», όπως η Μπεθ έλεγε, αρνούμενη συνεχώς τον τρόπο ζωής μου. Η Μπεθ είχε αραβωνιαστεί 3 μήνες νωρίτερα. Ο πατέρας μου έλεγε μόνο «Δεν είναι καιρός να παντρευτείς κι εσύ», και δεν αναγνώριζε ποτέ τα επιτεύγματά μου στη δουλειά. Τότε όμως άρχισαν να μαζεύονται σύννεφα πάνω από τη ζωή της Μπεθ σε ηλικία 27 ετών. Ο αραβωνιαστικός της, ο Τζον,
είχε συσσωρεύσει χρέη από τζόγο, καθιστώντας το γάμο δύσκολο. Αν και η σχέση μου με τη Λίντα και τον πατέρα μου δεν ήταν καλή, ήμουν πάντα κοντά στην Μπεθ. Παρόλο που είχα περίπλοκα συναισθήματα όταν γεννήθηκε, εξακολουθούσε να είναι η μοναδική μου αδελφή, με λάτρευε από την παιδική της ηλικία και την αγαπούσα κι εγώ. Έτσι, όταν είδα την Μπεθ σε απόγνωση για $30,000 χρέος, δεν δίστασα να της τα ξεπληρώσω. Δεν το έκανα από αγάπη για την οικογένεια, αλλά επειδή ήθελα η Μπεθ να έχει μια ευκαιρία να ξαναχτίσει τη ζωή της, αλλά εκείνη τη στιγμή, δεν είχα ιδέα ότι αυτή η πράξη καλής θέλησης θα προκαλούσε αργότερα μια μεγάλη παρεξήγηση. Όταν η Μπεθ μπόρεσε τελικά να παντρευτεί τον Τζον, γιόρτασα πραγματικά την ευτυχία της. 6 μήνες μετά την κάλυψη του χρέους, ανακουφίστηκα όταν την είδα επιτέλους να χαμογελάει ξανά. Ο γάμος έγινε σε μια μικρή εκκλησία. Μια σεμνή τελετή με την παρουσία μόνο στενών συγγενών. Μετά την τελετή, γευματίζαμε στο εστιατόριο της δεξίωσης. Όταν σερβιρίστηκε το επιδόρπιο, ο πατέρας μου Γιώργος σηκώθηκε όρθιος και χειροκρότησε. «Σας ευχαριστώ όλους. Σήμερα ήταν πραγματικά ένας όμορφος γάμος». Άρχισε να μιλάει με συγκινημένη φωνή. «Και θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι έκαναν δυνατή αυτή την υπέροχη μέρα». Παρακολουθούσα τη σκηνή με μια ζεστή καρδιά, αλλά την επόμενη στιγμή, ο Τζόρτζ έβαλε μπροστά μου έναν λευκό φάκελο. «Grace, αυτό είναι ένα τιμολόγιο για σένα». Τιμολόγιο, ήμουν μπεδεμένη. Όταν άνοιξα τον φάκελο, μέσα ήταν μια λεπτομερής ανάλυση των εξόδων του γάμου. Αμοιβή για το χώρο, έξοδα γεύματος, λουλούδια, φόρεμα, φωτογραφία, συνολικά $25,000 και στο κάτω μέρος, γραμμένο με κόκκινο στυλό, το μερίδιο της Grace, $12,500. «Τι είναι αυτό?» Η φωνή μου έτρεμε, η Λίντα απάντησε με ένα λαμπερό χαμόγελο. «Είμαστε οικογένεια, οπότε είναι φυσικό να στηρίξουμε μαζί τον γάμο της Μπεθ, σωστά. Είσαι ανήπαντρη και κερδίζεις πολλά, οπότε θα θέλαμε να καλύψεις τα μισά», κοίταξα γύρω μου. Όλοι οι συγγενείς με κοιτούσαν σαν να ήταν το πιο προφανές πράγμα στον κόσμο. Λες και αυτό είχε συμφωνηθεί από την αρχή. «Γιατί εμένα χωρίς καν να με ρωτήσετε εκ των προτέρων, λοιπόν, δεν είσαι παντρεμένη και δεν έχεις παιδιά?» Σωστά, η φωνή της Λίντα δεν έφερε κακία, και αυτό την έκανε ακόμα πιο οδυνηρή. «Δεν έχεις και πολλά για να ξοδέψεις χρήματα, έτσι δεν είναι καλύτερο να τα χρησιμοποιείς για την οικογένεια. Θέλω να πω, μέχρι και το χρέος της ξεπλήρωσες τις προάλλες. Πρέπει να σου περισσεύουν πολλά». «Αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει, και δεν μου μίλησες καν γι' αυτό εκ των προτέρων», η Λίντα με έκοψε. «Αυτό είναι ένα οικογενειακό θέμα. Εμείς σε μεγαλώσαμε, Grace, οπότε είναι φυσικό να ανταποδίδεις», ο θυμός ανέβηκε στο στήθος μου. «Να ανταποδώσω, ήμουν απλά μια επένδυση για σένα, μην το λες έτσι», προσπάθησε να μεσολαβήσει ο Τζόρτζ. «Είμαστε όλοι οικογένεια. Το να βοηθάμε ο ένας τον άλλον είναι φυσιολογικό, σωστά, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον», σηκώθηκα όρθιος. «Όταν ξεπλήρωσα το χρέος της Μπεθ, τι είπατε όλοι σας, η Grace είναι τόσο ευγενικό κορίτσι και αυτό ήταν όλο. Αυτή είναι η ιδέα σας για την αμοιβαία υποστήριξη», το δωμάτιο έμεινε σιωπηλό. Η Μπεθ μίλησε με μικρή φωνή. «Grace, σε παρακαλώ. Έχουμε πραγματικά πρόβλημα. Επειδή έχετε πρόβλημα, πρέπει να πληρώσω εγώ», η φωνή μου έγινε πιο δυνατή. «Γιατί η εργένικη ζωή μου πρέπει να γίνει το βολικό πορτοφόλι σου», η έκφραση της Λίντα άλλαξε. «Είσαι πραγματικά ψυχρός άνθρωπος, παρόλο που η οικογένειά σου έχει προβλήματα». Ψυχρή, έβγαλα το πορτοφόλι μου από την τσάντα μου και έβαλα μερικά μετρητά στο τραπέζι. «Αυτά είναι για το γεύμα μου. Δεν έχω καμία διάθεση να τρώω με ανθρώπους που επιβάλλουν τα δικά τους οικονομικά σχέδια στους άλλους και δίνουν λογαριασμούς χωρίς να ρωτούν». Καθώς σηκώθηκα να φύγω, ένας από τους συγγενείς είπε «Grace, ηρέμησε, να ηρεμήσω». Γύρισα πίσω. «Περιμένετε από μένα να ηρεμήσω αφού μου δώσατε ένα λογαριασμό για το μισό ενός γάμου $25,000 χωρίς προηγούμενη συζήτηση. Θα παρέμενε κανείς από εσάς ήρεμος αν κάποιος ξαφνικά σας χρέωνε έναν γάμο που δεν συμφωνήσατε να πληρώσετε?» Κανείς δεν απάντησε. Καθώς έβγαινα από τον χώρο, είπα «Συγχαρητήρια, Μπεθ. Ελπίζω να βρεις την ευτυχία. Αλλά σε παρακαλώ σταμάτα να προσπαθείς να την αγοράσεις με τα χρήματά μου». Μόλις μπήκα στο αυτοκίνητό μου, άρχισα να τρέμω ανεξέλεγκτα. Δεν ήξερα αν ήταν από θυμό, θλίψη ή μια αίσθηση απελευθέρωσης. Το μόνο που ήξερα σίγουρα ήταν ότι κάτι είχε αλλάξει οριστικά στη σχέση μου με αυτή την οικογένεια. 3 ημέρες μετά το γάμο, το τηλέφωνο μου άρχισε να χτυπάει. Το πρώτο τηλεφώνημα ήταν από την αδελφή της Λίντα, την Έμιλι.
Grace, πρέπει να μιλήσουμε. Η φωνή της ήταν ψυχρή. Έμαθα από τη Λίντα για αυτό που έκανες στο γάμο. Τι έκανα, εγκατέλειψες την οικογένειά σου. Ξέρεις πόσο πολύ πλήγωσες την Beth. Η φωνή της Έμιλι γινόταν πιο συναισθηματική με κάθε λέξη. Είσαι πραγματικά εγωίστρια, έτσι δεν είναι, επειδή είσαι ελεύθερη, νομίζεις ότι δεν έχεις καμία ευθύνη απέναντι στην οικογένειά σου, ευθύνες, προσπάθησα να παραμείνω ήρεμη. Είμαι υπεύθυνος για την πληρωμή του γάμου της Beth, φυσικά, και είσαι. Η φωνή της Έμιλι έγινε τσιριχτή. Η οικογένειά σου, οπότε προφανώς πρέπει να βοηθήσεις. Είσαι ανήπαντρη και κερδίζεις πολλά. Δεν έχεις πραγματικά έξοδα. Και όμως αρνείσαι να συμβάλεις στην ευτυχία της αδελφής σου, την ίδια μέρα, τα τηλεφωνήματα άρχισαν να πέφτουν βροχή από τους συγγενείς της Λίντα. Ο ξάδερφός μου Ράιαν, η θεία μου Άμπερ, ακόμα και μακρινοί συγγενείς που δεν είχα γνωρίσει ποτέ. Όλοι τους έλεγαν το ίδιο πράγμα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν ήθελες να βοηθήσεις την οικογένειά σου. Το ότι είσαι ανήπαντρη δεν σημαίνει ότι μπορείς να είσαι τόσο εγωίστρια. Η Μπεθ ετοιμάζει οικογένεια. Θα έπρεπε να τη στηρίζεις. Το πιο οδυνηρό τηλεφώνημα ήρθε από τη μητέρα της Λίντα. Την Έλανορ. Δεν περίμενα ποτέ να ακούσω τέτοια λόγια από εκείνη. Κάποια που πάντα μου μιλούσε ευγενικά, όποτε συναντιόμασταν. Grace, είμαι απογοητευμένη από σένα, η φωνή της Έλανορ ήταν γεμάτη απογοήτευση. Έχεις ιδέα πόσο πολύ σε αγάπησαν και σε μεγάλωσαν η Λίντα και ο Τζόρτζ, και τώρα τους το ανταποδίδεις με τέτοια αχαριστία. Με αχαριστία, είχα φτάσει στο σημείο να σπάσω. Τι ακριβώς υποτίθεται ότι πρέπει να ξεπληρώσω, αγάπη? Οικογενειακή αγάπη. Η Έλενορ το είπε σαν να ήταν το πιο προφανές πράγμα στον κόσμο. Σε μεγάλωσαν με αγάπη, παρόλο που δεν ήσουν το βιολογικό τους παιδί. Δεν αισθάνεσαι καθόλου ευγνωμοσύνη γι' αυτό, έχω δείξει περισσότερο από αρκετή ευγνωμοσύνη. Απάντησα, αλλά αυτό δεν έχει καμία σχέση με την πληρωμή ενός γάμου. Φυσικά και έχει. Η φωνή της Έλανορ έγινε σκληρή. Η οικογένεια υποτίθεται ότι βοηθάει ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές, αλλά κάποιος τόσο εγωιστής όσο εσύ δεν θα το καταλάβαινε ποτέ αυτό, αφού τελείωσε το τηλεφώνημα. Τηλεφώνησα στους παππούδες μου. Απάντησε η Νάνση και εξήγησα την κατάσταση μέσα από τα δάκρυα. Αυτό είναι εξωφρενικό. Η φωνή της γιαγιάς μου έτρεμε από θυμό. Τι στο καλό σκέφτονται η Λίντα και ο Τζόρτζ, την επόμενη μέρα, πήγα με τους παππούδες μου να επισκεφτώ το σπίτι της Λίντα και του Τζόρτζ. Η γιαγιά μου έτρεμε εμφανώς από θυμό. Ώστε γι' αυτό δεν μας κάλεσαν στο γάμο της Μπεθ. Ήταν η πρώτη που μίλησε. Δεν ήθελες να παρέμβουμε στο σχέδιό σου να πάρεις χρήματα από την Grace, η Λίντα προσπάθησε βιαστικά να υπερασπιστεί τον εαυτό της. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Ήταν απλώς μια μικρή τελετή. Μην λες ψέματα. Ο παππούς μου ο Ρόμπερτ έκοψε με αυστηρή φωνή. Οι συγγενείς σου ήταν εκεί σε μεγάλο αριθμό. Είναι προφανές ότι μας απέκλεισε σκόπιμα, ο Τζόρτζ προσπάθησε να μεσολαβήσει. Μπαμπά, πρόκειται για παρεξήγηση. Στην πραγματικότητα ήταν μια μικρή συγκέντρωση. Παρεξήγηση, σηκώθηκα όρθιος. Μου παρέδωσες ένα τιμολόγιο $12.500 χωρίς καμία προηγούμενη συζήτηση. Και νομίζεις ότι αυτό είναι απλώς μια παρεξήγηση, η έκφραση της Λιντ έγινε τεταμένη. Είσαι και εσύ μέλος αυτής της οικογένειας. Πώς μπορείς να αρνείσαι να βοηθήσεις όταν η οικογένειά σου δυσκολεύεται, η φωνή της γιαγιάς μου έγινε παγωμένη. Το σχεδίασες αυτό από την αρχή. Δεν μας προσκάλεσες γιατί φοβόσουν ότι θα είχαμε αντίρρηση. Αυτό δεν είναι. Η Λίντα άρχισε να λέει, αλλά ο παππούς μου διέκοψε. Μη μου πείτε ότι έχετε ξεχάσει πόσα πολλά έχει κάνει η Grace για όλους εσάς. Ακόμα και το χρέος της Beth ξεπλήρωσε. Και τώρα λέτε ότι ακόμα δεν είναι αρκετά, ο George μίλησε απογοητευμένος. Μα η Grace είναι ανήπαντρη και κερδίζει πολλά. Είναι φυσικό για εκείνη να στηρίζει την οικογένεια. Και στο μέλλον, θα κληρονομήσω την περιουσία των γονιών μου, οπότε αν το σκεφτείς σαν ολόκληρη οικογένεια, τότε η Λίντε είπε τα αποφασιστικά λόγια. Ακριβώς. Και οι γονείς σου δεν γίνονται νεότεροι. Οπότε πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και εμείς την κληρονομιά. Αν ο George κληρονομήσει τα πάντα, τότε η Grace θα υποφεληθεί τελικά, σωστά, οπότε είναι δίκαιο να αρχίσει να συνεισφέρει στην οικογένεια από τώρα. Το δωμάτιο έπεσε σε απόλυτη σιωπή. Η γιαγιά μου και ο παππούς μου αντάλλαξαν ματιές και εγώ κράτησα την αναπνοή μου. Πώς τολμάς να λες κάτι τέτοιο, η φωνή της γιαγιάς μου έτρεμε.
ώστε υπολογίζεις και εσύ στην κληρονομιά μας. Δεν εννοούσα αυτό. Η Λίντα έσπευσε να το αρνηθεί. Όχι, καταλαβαίνουμε πολύ καλά τώρα. Η γιαγιά μου σηκώθηκε όρθια. Αν πρόκειται να συζητηθεί η κληρονομιά, τότε επιτρέψτε μου να το ξεκαθαρίσω. Όλα τα περιουσιακά μας στοιχεία θα πάνε στην Grace. Ο Τζόρτζ δεν θα λάβει ούτε ένα σεντ. Τι, τα πρόσωπα του Τζόρτζ και της Λίντα χλώμιασαν. Μαμά, δεν μπορεί να μιλά σοβαρά. Δεν πρόκειται να δώσουμε τα χρήματά μας σε μια οικογένεια που κυβερνάται από μια σύζυγο που βλέπει τον άντρα της μόνο ως πηγή εισοδήματος. Η φωνή του παππού μου ήταν ήρεμη, αλλά γεμάτη πεποίθηση. Η Grace είναι η μόνη που είναι πραγματικά η οικογένειά μας. Ο Γιώργος μίλησε απελπισμένα. Μπαμπά, σε παρακαλώ, ξανασκέψου το. Είμαι ακόμα γιος σου. Γιος, ηρωνεύτηκε η γιαγιά μου. Αν είσαι πραγματικά γιος μας, τότε γιατί δεν σταμάτησες τη γυναίκα σου να φέρεται στην κόρη σου σαν πηγή χρημάτων, δεν είσαι τίποτα άλλο παρά η μαριονέτα της Λίντα τώρα. Η Λίντα έκανε μια τελευταία προσπάθεια να υπερασπιστεί τον εαυτό της. Μα εμείς μεγαλώνουμε την Grace. Αυτό δεν μετράει για τίποτα, σημαίνει τίποτα, η φωνή του παππού μου ανέβηκε από θυμό. Δηλαδή η ιδέα σου για την αγάπη είναι να μεγαλώνεις ένα παιδί μόνο και μόνο για να μπορείς αργότερα να απαιτείς χρήματα από αυτό. Σηκωθήκαμε και ετοιμαστήκαμε να φύγουμε. Εκείνη τη στιγμή, η Λίντα φώναξε κάτι τελευταίο. Θα το μετανιώσεις αυτό, Grace? Πιστεύεις πραγματικά ότι μπορείς να συνεχίσεις να ζεις μόνη σου αφού γύρισες την πλάτη στην οικογένειά σου, χωρίς να κοιτάξω πίσω? Απάντησα. Αν αυτό σημαίνει για σένα οικογένεια, τότε προτιμώ να είμαι μόνη μου. Αφού επέστρεψα στο σπίτι, ήμουν γεμάτη με περίπλοκα συναισθήματα. Υπήρχε μια αίσθηση ανακούφισης από την προστασία, αλλά και μια βαθιά επίγνωση ότι η σχέση μου με αυτή την οικογένεια είχε διαραγεί οριστικά, αλλά είχα ήδη φτάσει πολύ μακριά για να γυρίσω πίσω. Ένα μήνα μετά τη δήλωση των παππούδων μου σχετικά με την κληρονομιά, έλαβα μια επικυρωμένη επιστολή. Ο αποστολέας ήταν ένα δικηγορικό γραφείο. Είχα ένα κακό προαίσθημα, αλλά όταν το άνοιξα, το περιεχόμενό του ξεπέρασε κατά πολύ τις χειρότερες προσδοκίες μου, μια αγωγή για την επιστροφή των εξόδων ανατροφής του παιδιού. Η Λίντα και ο Τζόρτζ είχαν καταθέσει αγωγή εναντίον μου, απαιτώντας την επιστροφή $400,000. Η ανάλυση της απέτησης ήταν λεπτομερής, τα έξοδα διατροφής, ο ρουχισμός, η εκπαίδευση, τα ιατρικά έξοδα, ακόμη και η αποζημίωση για τη συναισθηματική εργασία αναφέρονταν ως επιμέρους στοιχεία. Συμβουλεύτηκα την Ολίβια Μπένετ. Μια αξιοσέβαστη τοπική δικηγόρο που ειδικεύεται στο οικογενειακό δίκαιο, ήταν μια αυστηρή γυναίκα γύρω στα 50, γνωστή για την ασυμβίβαστη στάση της σε οικογενειακά θέματα. Δεν υπάρχει απολύτως καμία νομική βάση γι' αυτό, δήλωσε η Ολίβια αφού εξέτασε τα έγγραφα. Όταν ένας θετός γονέας επιλέγει να μεγαλώσει ένα θετό παιδί, είναι αποκλειστικά δική του απόφαση. Ένα ενήλικο θετό τέκνο δεν έχει καμία νομική υποχρέωση να επιστρέφει τα έξοδα ανατροφής του παιδιού. Τότε γιατί να καταθέσει μια τέτοια αγωγή, πιθανόν για να σας εκφοβήσει? Ελπίζουν ότι η απειλή του δικαστηρίου θα σας οθήσει να συμβιβαστείτε με μια πληρωμή, απλώς και μόνο για να ξεχαστεί η υπόθεση. Την ημέρα της δίκης, πήγα στην αίθουσα του δικαστηρίου φορώντας την καρφίτσα της μητέρας μου ως ενθύμιο. Ο δικαστής ήταν ένας άνδρας γύρω στα 60, γνωστός ως έμπειρος ειδικός στο οικογενειακό δίκαιο. Ο δικαστής Ντάνιελ, πρώτα, ο Τζόρτζ έδωσε την κατάθεσή του. Κύριε Πρόεδρε, μεγαλώσαμε ένα παιδί που δεν είχε συγγενική σχέση μαζί μας με αγάπη και φροντίδα επί 20 χρόνια. Δεν είναι δίκαιο να ζητήσουμε να μας επιστραφούν κάποια από αυτά τα έξοδα. Ο δικαστής Ντάνιελ ρώτησε ήρεμα, ποιος πλήρωσε για την πανεπιστημιακή εκπαίδευση του κατηγορουμένου? Δηλαδή, οι γονείς μου. Η φωνή του Τζόρτζ έγινε ήρεμη. Και εσείς προσφέρατε οποιαδήποτε οικονομική υποστήριξη αφού ο κατηγορούμενος ενηλικιώθηκε? Όχι, δεν το κάναμε, αλλά αντιθέτως, έχετε λάβει ποτέ οικονομική υποστήριξη από τον κατηγορούμενο? Στην ερώτηση αυτή, τα πρόσωπα της Λίντα και του Τζόρτζ χλώμιασαν. Η Ολίβια σηκώθηκε όρθια και κατέθεσε έγγραφα στο δικαστήριο. Κύριε Πρόεδρε, ο εναγόμενος έχει παράσχει οικονομική υποστήριξη ύψους $30,000 στους ενάγοντες. Τα έγγραφα περιέχουν λεπτομερή αρχεία. Ήταν αποδεικτικά στοιχεία για το χρέος των $30,000 που είχε πληρώσει η Grace για λογαριασμό της Beth. Επιπλέον, ο εναγόμενος δεν έλαβε ποτέ οικονομική βοήθεια από τους ενάγοντες, τα δίδακτρα του κολεγίου της πληρώθηκαν από τους παππούδες και τις γιαγιάδες της και σήμερα είναι πλήρως οικονομικά ανεξάρτητη. Ο δικαστής Ντάνιελ εξέτασε διεξοδικά τα έγγραφα και στη συνέχεια κοίταξε τη Λίντα και τον Τζόρτζ με αυστηρή έκφραση. Με άλλα λόγια,
Τα άτομα που ζητούν την επιστροφή των εξόδων ανατροφής του παιδιού έχουν πράγματι λάβει σημαντική οικονομική υποστήριξη από την εναγόμενη. Λοιπόν, αυτό είναι φυσικό, επειδή είμαστε οικογένεια, άρχισε η Λίντα, αλλά ο δικαστής σήκωσε το χέρι του για να τη σταματήσει. Επειδή είστε οικογένεια, η φωνή του ήταν ψυχρή σαν πάγος. Τότε γιατί απαιτείται μονόπλευρη οικονομική επιβάρυνση μόνο από τον κατηγορούμενο, μήπως επειδή είναι ανήπαντρη και πιστεύετε ότι αυτό της δίνει μεγαλύτερη υποχρέωση, η αίθουσα του δικαστηρίου σώπασε. Ο δικαστής Ντάνιελ εξέδωσε την τελική του απόφαση με αυστηρότητα. Η αγωγή αυτή στερείται παντελώς νομικής βάσης. Στην πραγματικότητα, πρόκειται για μια πράξη εκφοβισμού εναντίον της εναγωμένης, η φωνή του αντιχούσε σε όλη την αίθουσα του δικαστηρίου. Τα ενήλικα τέκνα δεν έχουν καμία υποχρέωση να επιστρέφουν στους γονείς τους τα έξοδα ανατροφής των παιδιών, ιδίως στην περίπτωση των θετών τέκνων. Και τότε ήρθαν οι καθοριστικές λέξεις. Οι ενέργειες των εναγόντων είναι θρασίτατες και επέσχυντες. Η απέτηση περαιτέρω χρημάτων από κάποιον που έχει ήδη προσφέρει σημαντική υποστήριξη είναι ηθικά απαράδεκτη. Η υπόθεση απορρίπτεται, επιπλέον, οι ενάγοντες υποχρεούνται να καταβάλουν τα δικαστικά έξοδα των εναγωμένων. Καθώς βγαίναμε από την αίθουσα του δικαστηρίου, οι παππούδες μου περπατούσαν δίπλα μου για να με στηρίξουν. Τα πήγες καλά. Ο παππούς μου έβαλε το χέρι του στον ώμο μου. Η μητέρα σου θα ήταν περήφανη για σένα, αλλά δεν είχα ιδέα ότι αυτή η νίκη δεν ήταν το τέλος. 6 μήνες μετά την απόφαση του δικαστηρίου. Πήρα μια σημαντική απόφαση. Αποφάσισα να ζήσω με τους ηλικιωμένους παππούδες μου. Ο παππούς μου ήταν 82 ετών, η γιαγιά μου 79, ήταν και οι δύο καλά στην υγεία τους, αλλά το να ζουν μόνοι τους εγκυμονούσε κινδύνους. Αγόρασα ένα μονόροφο, χωρίς εμπόδια σπίτι στα προάστια. Είχε ένα ευρύχωρο σαλόνι, ιδιωτικό υπνοδωμάτιο και μπάνιο για τους παππούδες μου και μια διαρρύθμιση χωρίς καλοπάτια και χειρολιστήρες σε όλη την έκταση. Έκανα επίσης χώρο στον κήπο για να καλλιεργήσει η γιαγιά μου τα αγαπημένα της τριαντάφυλλα για να σκεφτώ ότι θα ζούσαμε σε ένα τόσο όμορφο σπίτι, η γιαγιά μου συγκινήθηκε μέχρι δακρύων. Σε ευχαριστώ, Grace. Πραγματικά. Σε ευχαριστώ. Την αγκάλια σας σφιχτά. Σημαίνει τα πάντα για μένα που σας έχω και τους δύο εδώ. Η ζωή στο νέο μας σπίτι ήταν ειρηνική και ικανοποιητική. Τα πρωινά έκανα διατάσεις με τον παππού μου και τα βράδια φρόντιζα τον κήπο με τη γιαγιά μου. Τα Σαββατοκύριακα. Οι τρεις μας επισκεπτόμασταν μαζί το τοπικό μουσείο ή τη βιβλιοθήκη. Ήταν η πιο ευτυχισμένη περίοδος της ζωής μου. Ωστόσο, αυτή η γαλήνη διαλύθηκε 3 μήνες αργότερα. Ένα Σάββατο πρωί, ενώ κλάδευα τα τριαντάφυλλα στον κήπο, σε ένα άγνωστο αυτοκίνητο σταμάτησε. Βγήκαν η Λίντα, ο Τζόρτζ και η Μπέθανη. Grace. Η Λίντα ήρθε προς το μέρος μου. Τι υπέροχο σπίτι. Είναι ευρύχωρο και φαίνεται ότι έχει πολλά δωμάτια. Τι θέλεις, απάντησα ήρεμα. Στην πραγματικότητα ήρθαμε να συζητήσουμε κάτι. Ο Τζόρτζ άρχισε να μιλάει. Το νέο σπίτι της Μπεθ και του Τζον είναι πολύ μικρό, και αν αποκτήσουν παιδί, είχα ένα κακό προαίσθημα. Αυτό το σπίτι έχει επιπλέον δωμάτια, έτσι δεν είναι, συνέχισε η Λίντα. Αναρωτιόμασταν αν η Μπεθ και ο σύζυγός της θα μπορούσαν να μετακομίσουν εδώ. Θα πληρώσουμε το ενοίκιο, έμεινα άφωνη. Ακόμα και μετά την ήττα στο δικαστήριο, εξακολουθούσαν να λένε τέτοια πράγματα. Όχι, αρνούμε. Είπα αποφασιστικά. Γιατί όχι? Η Μπεθ μίλησε για πρώτη φορά. Πραγματικά δυσκολευόμαστε. Το ενοίκιο είναι ακριβό, και ο Τζον παραιτήθηκε από τη δουλειά του. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με μένα. Είσαι τόσο ψυχρή. Η έκφραση της Λίντα άλλαξε. Είμαστε οικογένεια. Τι συμβαίνει εδώ? Η φωνή της ήταν ήσυχη αλλά γεμάτη θυμό. Έχει περάσει καιρός, μητέρα, είπε χαρούμενα η Λίντα. Η Μπεθ και ο σύζυγός της δυσκολεύονται να βρουν σπίτι. Να φύγω, η φωνή της γιαγιάς μου ήταν αυστηρή τώρα. Αλλά αν δεν φύγετε αμέσως, θα καλέσω την αστυνομία. Αφού είδα την οικογένεια να φεύγει απρόθυμα, πήρα την απόφασή μου. Αν δεν ενεργούσα, το ίδιο πράγμα θα συνέχιζε να συμβαίνει. Την επόμενη μέρα, πήγα στο αστυνομικό τμήμα για να ζητήσω συμβουλές. Η υπεύθυνη αστυνομικός με άκουσε με προσοχή. Πρόκειται σαφώς για παρενόχληση, είπε καθώς άρχισε να συμπληρώνει τα χαρτιά. Το θέμα έχει ήδη διευθετηθεί στο δικαστήριο και η συνέχιση τέτοιων απαιτήσεων αποτελεί σοβαρό πρόβλημα. Τι πρέπει να κάνω? Πρώτον, υποβάλλεται επίσημη καταγγελία. Στη συνέχεια, θα εκδώσουμε επίσημη προειδοποίηση προς το άλλο μέρος. Λίγες ημέρες αργότερα,
η Λίντα και ο Γιώργος έλαβαν επίσημη προειδοποίηση από την αστυνομία. Ανέφερε ότι αν επαναλάμβαναν μια τέτοια συμπεριφορά, θα μπορούσαν να διωχθούν σύμφωνα με τους νόμους κατά της παρενόχλησης. Προφανώς σοκαρισμένοι από αυτή την προειδοποίηση, δεν επικοινώνησαν έκτοτε μαζί μου. Περίπου 6 μήνες αργότερα, είχα έναν απροσδόκητο επισκέπτη. Χτύπησε το κουδούνι της πόρτας και όταν κοίταξα στην οθόνη, είδα την Μπεθ να στέκεται εκεί μόνη της. Το πρόσωπο της φαινόταν εντελώς εξαντλημένο. «Γκρέις, αδελφούλα, σε παρακαλώ άσε με να σου μιλήσω». Η φωνή της Μπεθ έτρεμε, άνοιξα με προσοχή την πόρτα. Είχε χάσει τη λάμψη που είχε κάποτε και φαινόταν εξαντλημένη. Αποφάσισα να πάρω διαζύγιο από τον Τζον. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπε. Δεν μπορεί να σταματήσει τον τζόγο και δεν μπορεί να κρατήσει ούτε μια δουλειά, την άκουσα σιωπηλά. Ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη. Συνέχισε η Μπεθ με δάκρυα στα μάτια. Λυπάμαι ειλικρινά για όλα όσα συνέβησαν κατά τη διάρκεια του γάμου. Δεν σκεφτόμουν καθόλου. Μόλις τώρα συνειδητοποίησα πόσα πολλά έκανες για εμάς. Μπεθ. Αυτό που έκαναν η μαμά και ο μπαμπάς ήταν επίσης ασυγχώρητο. Έσκυψε το κεφάλι της. Σου φέρθηκαν σαν να ήσουν τράπεζα και εγώ δεν είπα τίποτα. Λυπάμαι πολύ, είχα ανάμεικτα συναισθήματα. Ο θυμός παρέμενε ακόμα, αλλά ένιωθα επίσης ότι η αδελφή μου είχε μεγαλώσει. Σε ευχαριστώ που ζήτησε συγγνώμη, είπα ήσυχα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να ξαναγυρίσουμε αμέσως στο πώς ήταν τα πράγματα. Το ξέρω, έγνεψε η Μπεθ. Αλλά αν δεν σε πειράζει, θα ήθελα να ξαναχτίσουμε τη σχέση μας σιγά σιγά, μετά από αυτό. Η Μπεθ άρχισε να επισκέπτεται το σπίτι των παππούδων μας μια φορά το μήνα. Είχε αλλάξει. Η προσκολλημένη συμπεριφορά που είχε κάποτε είχε φύγει. Απέκτησε μια πιστοποίηση και άρχισε να εργάζεται σκληρά. Ξεκινήσαμε με ελαφρές συζητήσεις για την πολιτική και τον καιρό και σιγά σιγά αρχίσαμε να μιλάμε για παλιές αναμνήσεις, ακόμα και για το μέλλον. Τα πράγματα μπορεί να μην ξαναγίνονταν ποτέ όπως ήταν κάποτε, αλλά ως αδελφές που μας συνδέει το αίμα, ίσως θα μπορούσαμε να χτίσουμε κάτι καινούριο. Για πρώτη φορά ένιωσα μια αχτίδα ελπίδας, καθώς η σχέση μας συνέχισε να βελτιώνεται, η Μπεθ ανέφερε κάτι απροσδόκητο. Ρέις, σχετικά με τον μπαμπά, ξεκίνησε με προσοχή. Ο μπαμπάς πραγματικά μετανιώνει για όλα. Θέλει να σου ζητήσει συγγνώμη. Ο μπαμπάς, ξαφνιάστηκα. Ναι, λέει ότι έχασε τη φωνή του για να μιλήσει, επειδή η μαμά έλεγχε πάντα την κατάσταση. Αλλά αφού επενέβη η αστυνομία. Τελικά τον ταρακούνησε και ξύπνησε. Η Μπεθ συνέχισε με σοβαρή έκφραση. Μετανιώνει πραγματικά που σε πλήγωσε, δίστασα. Το να διορθώσω τη σχέση μου με τον μπαμπά δεν θα ήταν εύκολο. Δεν προσπαθώ να επιβάλλω τίποτα, πρόσθεσε η Μπεθ. Αλλά θέλω να δεις τον μπαμπά ως άνθρωπο. Έκανε λάθος επιλογές υπό την επιρροή της μαμάς, αλλά κατά βάθος δεν είναι κακός άνθρωπος. Εσύ το ξέρεις αυτό καλύτερα από τον καθένα. Λίγες εβδομάδες αργότερα, διοργανώσαμε ένα μικρό δείπνο για τα γενέθλια της Μπεθ. Έφερε τον πατέρα μας μαζί της. Η Λίντα δεν ήταν μαζί του. Γκρέις, ο πατέρας μου με κοίταξε και υποκλίθηκε βαθιά. Λυπάμαι ειλικρινά. Σε πλήγωσα και ήμουν ο χειρότερος πατέρας, άκουγα σιωπηλά. Αν ζούσε η μητέρα σου, δεν θα με συγχωρούσε ποτέ. Η φωνή του πατέρα μου έτρεμε. Ως γιος, ως πατέρας και ως άντρας, έκανα λάθος, δεν μιλήσαμε για πολύ εκείνη την ημέρα, αλλά η συγγνώμη του έμεινε μέσα μου. Οι παππούδες μου φάνηκαν επίσης ανακουφισμένοι από τα λόγια του, μετά από αυτό. Αρχίσαμε να συναντιόμαστε μια φορά το μήνα για σύντομες επισκέψεις με την Μπεθ να μας κάνει παρέα. Ο πατέρας μου προσπαθούσε να αλλάξει. Έδειξε ενδιαφέρον για τη δουλειά μου και άρχισε να είναι πιο προσεκτικός με τους παππούδες μου. Παραδέχτηκε επίσης τα λάθη του σχετικά με τη Λίντα, λέγοντας ότι θα έπρεπε να είχα μιλήσει περισσότερο, θα χρειαζόταν χρόνος για να αποκατασταθεί πλήρως η εμπιστοσύνη. Αλλά χάρη στην Μπεθ, είχε αρχίσει να δημιουργείται μια μικρή γέφυρα μεταξύ μας. Ίσως η ανοικοδόμηση μιας οικογένειας ήταν δυνατή. Άρχισα να καλλιεργώ αθόρυβα αυτή την ελπίδα, τώρα, περνάω ειρηνικές μέρες με τους παππούδες μου. Έκανα φίλους στη γειτονιά και άρχισα να συμμετέχω σε εκδηλώσεις της τοπικής κοινότητας. Μερικές φορές βγαίνω έξω για φαγητό ή σινεμά με φίλους, αλλά πάνω απ' όλα, αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι να έχω τη δύναμη να παίρνω αποφάσεις για τη ζωή μου. Όχι για να ανταποκριθώ στις προσδοκίες κάποιου άλλου, αλλά για να κάνω επιλογές που μου φέρνουν ευτυχία. Αυτή είναι η ελευθερία που αναζητούσα εδώ και καιρό. Grace, το τσάι είναι έτοιμο, φώναξε η φωνή της γιαγιάς μου από τον κήπο. Έρχομαι,
Γιαγιά, άφησα κάτω το ψαλίδι κλαδέματος και κατευθύνθηκα πίσω προς το σπίτι, απλή αλλά βαθιά ικανοποιητική ζωή, αυτή ήταν η ζωή που επέλεξα.